Καλησπέρα. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω άλλο ένα μαχαίρι που μόλις ολοκληρώθηκε. Είναι ένα μαχαίρι από σφυριλατημένη μπίλια ρουλεμάν. Αυτή είναι η μπίλια στην αρχική της μορφή. Πρόκειται για μεγάλο ρουλεμάν με κυλινδρική μπίλια, όχι στρογγυλή όπως συνήθως γνωρίζουμε και βλέπουμε. Μία παρόμοια μπίλια εστάλει στον Παρασκευά Παλαπαΐδη στην Καστοριά, όπου εν θερμό σφυριλατήθηκε και πατήθηκε στην πρέσα του. Δημιουργήθηκε αυτή εδώ η μπάρα και ύστερα σε αυτήν εδώ την μπάρα επάνω έγινε το περίγραμμα και η αποκοπή του μαχαιριού. Το μαχαίρι είναι για χρήση κυνηγετική, είναι ένα μαχαίρι εκδοράς για αγριογούρουνα και διάφορα άλλα θυράματα, έτσι μεγάλου μεγέθους. Είναι ολικού μήκους 22 εκατοστών, μοιρασμένο 11 στην κόψη και 11 στη λαβή, πάχους 3,5 χιλιοστά, πλάτος στο μεγαλύτερο του σημείο εδώ στο ρικάσο 4 εκατοστά, το οποίο μειώνεται προοδευτικά όσο το επιτρέπει το σχήμα για τη χρήση του μαχαιριού. Στη λαβή έχει ένα πολύ όμορφο ξύλο αφρικανικής τούγιας, καρκίνωμα αφρικανικής τούγιας συγκεκριμένα. Έχει σταθεροποιηθεί από τον Δημήτρη Μαυραγάνη με τη γνωστή διαδικασία, όποιον γνωρίζει, εμποτισμού του ξύλου με ρητίνες σε κενό αέρος και τα λοιπά. Η θήκη του είναι από δέρμα πάχους 5 χιλιοστών με πορτοκαλί κυροκλωστή, με κάθετη ανάρτηση στη ζώνη. Μπαίνει όλο το μαχαίρι μέσα ώστε να προστατεύεται. Εξέχουν μόνο περίπου στα 4 εκατοστά στη λαβή. Ασφαλίζει. Και ευχαριστώ πάρα πολύ.